καταστώντας σε γενικότερο επίπεδο την μη εύρυθμη λειτουργία του Συλλόγου. Παρ' όλα αυτά, ο Σύλλογος, με συντονισμένες προσπάθειες από τους ανθρώπους που βρίσκονται με αυταπάνηση και με περίσσιο μεράκι εντός του, κατάφεραν να το κάνουν από τη δύσκολη θέση στην οποία και περιέχεται, χωρίς βέβαια να έχουν εξαρτηθεί συγκεκριμένα προβλήματα που ταλανίζουν ακόμα. Δοθείς της ευκαιρίας, παρόλο που αυτή τη στιγμή επισήμως δεν στεγάζονται κάπου τα γραφεία μας, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Δήμαρχο και τον Πρόεδρο του Λογιστικού Οργανισμού που είναι συνεχώς δίπλα μας ως αρρωγή, διότι ήδη έχουν δρομολογήσει το θέμα της οριστικής στέγασής μας στο κτηριακό συγκρότημα του Κέντρου. Ο Σύλλογος Θεσσαλών έχει θέσει κάποιους στόχους για το νέο έτος και θα ήθελα επιγραμματικά να σας αναφέρω κάποιους εξ αυτούς. Πρώτον, επίσκεψη του Μουσείου Λαϊκών Οργάνων στην Πλάκα. Δεύτερον, διήμερη εκδρομή στον Βόλο, επίσκεψη στο σχολείο του Μίκα Φεραίου και παρουσία του κορυφικού στο τοπικό τηλεοπτικό κανάλι TRT. Τρίτον, πραγματοποίηση σεμιναρίου για τα μέλη του κορυφικού και του Συλλόγου γενικότερα. Τέταρτον, συμμετοχή στην 49η Διεθνή Γιορτή Πολιτισμού Καραϊσκάκια 2016. Πέμπτον, συμμετοχή με σύνεδρο ή σύνεδρους στο 8ο συνέδριο της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Θεσσαλών. Έκτον, διοργάνωση η οποία θα είναι αφιερωμένη στο Βασίλη Φουτσάνη. Και έβδομον, και νομίζω είναι το σπουδαιότερο, συντήρηση και μεταποίηση των αρτικών και των εγκαινικών χωριστών μας. Η Θεσσαλία υπήρξε τόπος μυθικός, ιστορικός. Έπαιξε και εξακολουθεί να παίζει σπουδαίο ρόλο σε πολιτικό, κοινωνικό, οικονομικό και πνευματικό επίπεδο. Η προέλευση του ονόματος συνδέεται με το μυθικό ήρωα Αθεταλό, γιο του Έμονα, εξού και η ομονία ονομάζεται ολόκληρη Θεσσαλία. Η περιοχή της Θεσσαλίας κατοικήθηκε από τις αρχές της παλαιολιθικής εποχής. Μάλιστα, σύμφωνα με στοιχεία του επίτιμου Διευθυντή Αρχαιοκήπων Δυτικής Θεσσαλίας, αρχαιολόγου κ. Κατζιαγγελάκη Λεωνίδα, στην περιοχή της σημερινής λίμνης Πλαστήρα αναπτύχθηκαν οικισμοί που τοποθετούνται χρονικά 30 με 50.000 χρόνια πριν. Επίσης, από ανασκαφές προέκυψαν οι οικισμοί Σέσουλο και Βίλινη, καθώς και ενδείξεις ότι κατά την εποχή του Καλκού η Θεσσαλία ήταν το λίκνο των πρώτων ελληνικών φίλων. Υπήρξε πατρίδα για ιστορικές και μυθικές μορφές ανδρών, όπως του Αχιλλέα, του Ιάσονα, αρχηγού της περίφημης Ατρωμαϊκής Εκστρατείας, του Ασκεπίου, του πατέρα της ιατρικής, των Κεντάβρων. Αργότερα για διδασκάλους του γένους, του αρχηγούς, κλέφτες, αρματολούς, του Καραϊσκάκη, του Πλαστήρα, του Μαρίνου Αντίπα, του Ρίγα. Καθώς επίσης και για ανθρώπους προγραμμάτων των τεχνών. Ο ποιητής Άγγελος Κελιανός τιμεί τη Θεσσαλία ως εξής. «Ω Θεσσαλία, του Αχιλλέα γεννήθηκα, που με τον ήλιο μάχεται και παίρνει της ομορφιάς τη θλίψη του Ταλίτα. Γη, πλατιά γη, με τη γενναία τη φύτρα, που δούλος λαός στη βασιλεία της, γέρει στην απουσιά σου δήμα και τη δύναμη του Τάπη, Παρθένα και Καλίνια και Νικήτα. Και η ηρωική σοφίας λάβει ξυπνήτρα η διδαχή του Χίρονα και Τάπη. Το νέο Διοικητικό Συμβούλιο οφείλει να είναι προσφυγιστό της παράδοσης της Θεσσαλίας στις επόμενες γενιές. Θέλω να πιστεύω πως στην προσπάθεια που κάνουμε θα σας έχουμε συμμάχους. Γι' αυτό λοιπόν σας καλώ όλους, αγκαλιάστε με θέτει την προσπάθειά μας, να διδάξουμε στα μικρά παιδιά τις παραδόσεις και γενέθλιας γης μας. Ενισχύστε τα χωριστικά μας συγκροτήματα με τα παιδιά και τα εγγόνια σας. Κλείνοντας, θα χρησιμοποιήσω μια φράση από το χρησιμοποιώ κατά την αρχαία ιστορία εκδόκια του Ματίου των Δελφών. Γέης μεν πάσης των περαστικών άργων άμυνων, που στα νέα ελληνικά μεταφράζεται ως εξής. Από όλο τον κόσμο, η καλύτερη κοινή της αρχής. Ευχαριστώ.
μαζί με τις οικογένειές τους. Λατρευτικά έθιμα, χοροί, τραγούδι είναι αυτά που προέρχονται για να αποκριτήσουν τον τούτο υποκάπου και να τον φωτίσουν με παραδοσιακές φιγούρες και τρόπους ζωής. Λουκάτσα, λαϊκό δρόμο, ζωικές προφές, κουδούνι, μπουλούκι, μεταπιεσμένων ανθρώπων, νύφη, γαμπρός, θρησκευτική λατρεία, βλημάτισμα της ημερίας νάρκας, ροκάτσα. Πρώτα στα αρχήνα τους καλέσει ο Τζοπάνης, με την Βαρζάνη, στη μέση της πλατείας. Στο κάλεσμά του ανταποκρίνονται οι αράχνες, οι οποίοι μέσα από τις ζωές συγκεκριμούν υπόθετα του μήνου. Θέλω να εξορίσουμε αυτό. Στο